μεγάλης Θεσσαλονικής, η Εκκλησία με το σημερινό Ευαγγέλιο μας αποκαλύπτει το νόημα και τη διάσταση της αληθινής νηστείας. Η νηστεία είναι το πιο διαδεδομένο ασκητικό μέσο της εκκλησιαστικής μας παράδοσης. Η λέξη σημαίνει την αποχή από τις τροφές. Ως πρακτική με θρησκευτικό περιεχόμενο, τη συναντάμε σε όλες σχεδόν τις θρησκείες και σχετίζεται κυρίως με την εξωτερήκευση του πένθους, της θλίψης, της εσωτερικής συντριβής και την προετοιμασία για μεγάλες εορτές ή σπουδαίες τηλετουργίες που προϋποθέτουν εσωτερική κάθαρση. Οι παλαιοί χριστιανοί τηρούσαν με ευλάβεια τις καθορισμένες νηστείες με μόνη δικαιολογημένη εξαίρεση τους εμπερίστατους αδελφούς, ασθενείς, οδηπόρους, νήπια. Άλλωστε, για όσους αδικαιολόγητα καταστρατηγούν τις νηστείες, οι ιεροί κανόνες επιβάλλουν αυστηρά επιτήμια. Σήμερα η νηστεία ως θεσμός είναι περιφρονημένη και παρεξηγημένη. Άλλοι, παρασυρώμενοι από την γενικευμένη κοσμίκευση, την παραμερίζουν, την προσδιορίζουν κατά την κρίση και δυνατότητά τους ή και την καταργούν, ενώ άλλοι την υπερτιμούν αδιάκριτα και της αποδίδουν τεράστια σωτηριολογική αξία, καθιστώντας την αυτοσκοπών. Η νηστεία, όμως, δεν είναι αυτοσκοπός. Είναι μέσω του ασκητικού αγώνα του πιστού, το μυστικό όπλο του αοράτου πολέμου του κατά των παθών. Η μάχαιρα ή της εγκόπτη πολλάς κακίας κατά τους θεοφόρους πατέρες. Η αληθινή νηστεία έχει χαρακτήρα παιδαγωγικό και αναγωγικό. Διδάσκει δηλαδή τον άνθρωπο να μην βασίζεται στα υλικά πράγματα, υπενθυμίζοντάς του τη σχετική αξία των υλικών αγαθών, ενώ τον οδηγεί να ξεπεράσει την τυραννία της υλικής αναγκαιότητας και να φτάσει στο βασίλειο της ελευθερίας του πνεύματος. Ο μέγας εχθρός της νηστείας, όπως φαίνεται στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή, είναι η τυπολατρία και η υποκρισία, με μια λέξη, η φαρισαϊσμός, ο φαρισαϊσμός. Αυτή η φοβερή πνευματική ασθένεια που πλήττει και ακυρώνει κάθε εκδήλωση ευσεβίας. Η Εκκλησία, με το θεόπνευστο λόγο των Πατέρων, δια της Ιεράς Υμνογραφίας, μας προειδοποιεί ότι η αληθινή και ευάρεστη στο Θεό νηστεία δεν είναι απλά η τυπική τήρηση κάποιων περιορισμών στη διατροφή, αλλά γενικά η κυριαρχία του Πνεύματος έναντι όλων των πιεστικών αναγκών του σώματος. Αληθής νηστεία ή των κακών αλληλοτρίωσης, εγκράτεια γλώσσης, θυμού αποχής, καταλαλιάς ψεύδους και επιορκίας. Η τούτον έντια νηστεία έστιν αληθής και ευπρόσδεκτος, θα ακούσουμε στο εσπερινό της Καθαράς Δευτέρας. Οι πατέρες συνιστούν επίσης να συνοδεύεται η νηστεία με την άσκηση και άλλων αρετών και κυρίως της ελεημοσύνης. Νηστεύεις, δείξον μη δια των έργων αυτών, ποιον έργων φυσήν, εάν ήδη σπένιτα ελέησον, όπως λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Η νηστεία συνδέεται με την κοινωνικότητα του ανθρώπου, δεν αποσκοπεί στην εγωκεντρική κατάκτηση κάποιου ατομικού ασκητικού στόχου. Παιδαγωγή των άνθρωπων να ακολουθεί τον κοινό καταλήθειαν τρόπο ζωής, συμπάση της Αγίης. Αναγκαίος όρος λοιπόν για να αρχίσουμε τον καλόν της νηστείας αγώνα είναι η αποκατάσταση των κοινωνικών μας σχέσεων σε σωστή βάση με την απαραίτητη αμοιβαία συγχώρηση. Γι' αυτό ο πρώτος κατανυχτικός εσπερινός της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, στον οποίο πρέπει να συμμετάσχουμε όλοι μας απόψε, ολοκληρώνεται σύμφωνα με παλαιό μοναστικό τυπικό στην καρδιακή ανταλλαγή της συγχώρησης ως προϋπόθεσης της προσπάθειάς μας και ονομάζεται εσπερινός της συγγνώμης. Μόνον έτσι συμπεριφερόμενοι
και προσευχόμενοι χριστιανοί θα καταλήξουμε στην ενότητα της πίστεως και στην κοινωνία της αγάπης, τα οποία εορτάζουμε στο τέλος αυτής της πορείας και λειτουργικής περίοδου με τον Αναστάσιμο Εσπερινό της αγάπης. Καλή Σαρακοστή, καλή δύναμη στο προκείμενο αγώνα. Ο πρώτος κατανυχτικός Εσπερινός θα τελεστεί σήμερα ώρα 6:30 το απόγευμα στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου Μαρκοπούλου. Στο πνευματικό κέντρο του Ιερού Ναού μας θα γίνει έκθεση Ορθόδοξου Χριστιανικού Βιβλίου από τις εκδόσεις Εν Πλώ. Από Παρασκευή 18 Μαρτίου έως και Δευτέρα 21 Μαρτίου. Το Σάββατο 19 Μαρτίου ώρα 10 το πρωί θα γίνει εκδήλωση για όλα τα παιδιά με θέμα «Βήμα-βήμα ως τη Λαμπρή με κυρά Σαρακοστή». Το Σάββατο 19 Μαρτίου θα πραγματοποιηθεί ομιλία στο Πνευματικό Κέντρο του Ιερού Ναού μας, ώρα 6:30 το απόγευμα, με ομιλητή τον κύριο Γεώργιο Κρουσταλάκη, ομότιμο καθηγητή της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θέμα «Η θεραπευτική παιδαγωγική του Οσίου Πορφυρίου».